Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και ό,τι εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Πάμε να δούμε το μήνυμά σου και τις εκπλήξεις εβδομάδας. Για το μήνυμά σου θα επιλέξεις ροζ χαλαζία, αμέθιστο, πορτοκαλί ασβεστίτη. Και θα ξεκινήσω όπως πάντα με τις εκπλήξεις της εβδομάδας, που εύχομαι και ελπίζω να είναι για όλους μας πραγματικά υπέροχες. Και μηνυματάκια, παιδιά, τι κάρτες υπέροχες. Αστέρι και ακόλουθο σκούπα. Νομίζω ότι κάποιοι έχετε να περιμένετε κάτι πάρα πολύ όμορφο, παιδιά. Κάτι πάρα πολύ όμορφο έρχεται στον αισθηματικό σας τομέα. Τι φοβερό, αυτή ήταν έκπληξη πραγματικά. Γιατί οι κάρτουλες πετάχτηκαν έτσι πολύ δυναμικά, πάρα πολύ ωραία. Τέλεια, καταπληκτικά. Λοιπόν, κάτι γίνεται αυτή τη βδομάδα. Και να σας πω κάτι, έχω μια υποψία ότι επειδή εμφανίστηκε εδώ και η κάρτα, έτσι, το αστέρι, που είναι μια κάρτα ελπίδας, πίστης, θεραπείας, ίσως να μιλάμε και για μια επιστροφή εδώ. Εντάξει. Αυτά, πάρα πολύ ωραία. Πάμε. Λοιπόν, πρώτη καρτούλα εδώ. Είναι μια κάρτα που έχει πάρα πολλές ατέλειωτες. Όπα, δεν φαίνεται. Τη φέραμε πιο μέσα να φαίνεται. Έχει ατέλειωτες ερμηνείες, παιδιά, αυτή η κάρτα. Πραγματικά όμως. Δηλαδή, μιλά για παράλληλες σχέσεις. Οκ, είναι τριάρι. Τα τριάρια στην Ταρό μιλούν και για παράλληλες σχέσεις. Και η συγκεκριμένη βεβαίως πολύ περισσότερο. Γιατί είναι και η κάρτα των ανοιχτών σχέσεων. Έχει πολλά τέτοια κόλπα. Λοιπόν, πέραν τούτου όμως, γενικά είναι μια κάρτα που μπορεί να δηλώνει τον άνθρωπο, εσάς δηλαδή, που έχετε κάνει το καλύτερο που μπορούσατε για μια κατάσταση, σε όποιον τομέα, και εργασιακά και τα πάντα όλα, και περιμένετε με πολύ λαχτάρα θετικές εξελίξεις. Είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να δηλώνει σχέσεις με ανθρώπους από μακρινές χώρες, που μπορεί να υπάρχει ένα διαφορετικό πολιτιστικό, πολιτισμικό, εθνολογικό κλπ υπόβαθρο. Και ταξίδια βέβαια. Είναι λίγο, αυτή η κάρτα δεν δίνει αποτέλεσμα. Δηλώνει καταστάσεις, δεν δίνει αποτέλεσμα. Οπότε, παιδιά, ζόρικη τη βλέπω την εβδομάδα μας. Το βλέπετε εδώ, το παλικάρι παλεύει, Κρατάει το ραβδί του εκεί και μπαμπούμ. Λοιπόν, να ξέρετε, δεν ξέρω τι γίνεται ρε παιδιά, πάντως και αυτή η κάρτα υπονοεί παράλληλες σχέσεις ή μη κοινωνικά αποδεκτές σχέσεις. Άρα δεν ξέρω. Love is in the air και φαίνεται γίνεται χαμός λόγω άνοιξης. Μπορεί να δηλώνει βεβαίως ότι κάποιοι από εσάς νιώθετε υπερβολική εξάντληση, υπερβολική κούραση, ότι έχετε αναλάβει πολύ περισσότερα πράγματα από αυτά που μπορείτε να φέρετε εις πέρας, και είναι πολύ πιθανό να νιώθετε ότι δίνετε διαρκώς μάχη, παλεύετε συνέχεια για να τα καταφέρετε. Η κάρτα συμβουλεύει να κρατήσετε δύο πλευρές της ζωής σας επαρκώς διαχωρισμένες. Ιδιαιτέρως όταν αυτές μπορούν να προκαλέσουν πρόβλημα η μία στην άλλη.
Λοιπόν, επιτέλους γιατί εντάξει, οκ, επιτέλους θα πω άλλη μια φορά, γιατί λίγο λέω τι γίνεται εδώ, τι γίνεται αυτή την εβδομάδα, όχι ότι είναι κάτι φοβερό, απλές καθημερινές ενέργειες είναι, μικρή αρκάνα είναι, εννοείται ότι η ζωή μας ποτέ δεν είναι κάθε μέρα χαρά, κάθε μέρα γέλιο, κάθε μέρα επιτυχίες και κάθε μέρα διασκέδαση. Αλλά εντάξει, όταν κάνουμε το άνοιγμα της εβδομάδας και 3 στα 3 ήταν, δεν είναι, ήταν ίσως κάρτες λίγο ψιλοζόρικες, γι' αυτό. Λοιπόν, ευτυχώς όμως η τέταρτη καρτούλα μας είναι εξαιρετική. Το πάρα πολύ εντυπωσιακό είναι που 3 στα 3 έχω ενέργειες φωτιάς, παιδιά. 3 μπαστούνι, 7 μπαστούνι, 4 μπαστούνι. Λοιπόν, αυτό είναι εντυπωσιακό. Θα μου πείτε, είμαστε και στην εποχή του κρύου, βεβαίως. Οκ. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ τα ευχάριστα επιτέλους, Λοιπόν, εδώ έχουμε μια κάρτα θεμελίωσης. Δηλαδή, δείχνει ότι σαν το πρώτο στάδιο μιας οικοδόμησης να έχει ολοκληρωθεί και τώρα η κάρτα σας καλεί να το χαρείτε αυτό, να το γιορτάσετε, να νιώσετε περήφανοι για τον εαυτό σας. Είναι κάτι που δεν το κάνουμε, περιμένουμε οι άλλοι να μας θαυμάσουν, να μας επεφημίσουν, όμως εμείς πρώτοι πρέπει να πιστεύουμε σε εμάς, να μας θαυμάζουμε και φυσικά να μας επικροτούμε σε κάθε μας επιτυχία. Λοιπόν, εκτός λοιπόν από αυτό, είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να συμβολίζει και μετακόμιση. Μπορεί να συμβολίζει και το γάμο για κάποιους από εσάς. Γιατί ο γάμος ακριβώς θεωρείται το πρώτο στάδιο, ή ολοκληρώνεται ένα πρώτο στάδιο στη σχέση και ανοίγει ένα καινούριο κεφάλαιο. Φυσικά και δεν σημαίνει πάντα γάμο, αλλά πολλές φορές μπορεί να δηλώνει μια γιορτή τελετουργικού χαρακτήρα, δηλαδή γενέθλια, πέρασμα από μια κατάσταση σε μια επόμενη, γενέθλια, βάφτιση, πάρτι γενεθλίων εννοούμε. Λοιπόν, και τι άλλο. Η κάρτα βεβαίως λέει ότι όποια επιτυχία και από αυτές που έχω αναφέρει και αν έρθει στη ζωή σας, γιατί μπορεί να έρθει, δεν τις έχω αναφέρει όλες, σωστό, μπορεί να βρείτε δουλειά, μπορεί να αλλάξετε καριέρα, μπορεί να έχετε αναβάθμιση στην εργασία σας, μπορεί να έρθει στη ζωή σας μια καινούργια σχέση. Η κάρτα λοιπόν σας λέει ότι όλα αυτά δεν έρχονται από μόνα τους, είναι αποτέλεσμα δική σας δουλειάς και προσπάθειας. Δεν είναι έτσι, γι' αυτό λέει κιόλας ότι μόλις κατακτάτε τον πρώτο στόχο, ναι να το γιορτάζετε, ναι να νιώθετε περήφανοι για τον εαυτό σας, αλλά συνεχίζει τη σκληρή δουλειά, συνεχίζει για να φέρνετε πάντα αποτελέσματα και επιτυχίες στη ζωή σας. Αν μη τι άλλο, η τρίτη κάρτα νομίζω μας αποζημίωσε όλους, έτσι. Άρα όλοι κάτι καλό έχουμε να περιμένουμε μέσα στην πίεση, την πολύ μεγάλη πίεση. Λοιπόν, για πάμε να δούμε και το προσωπικό σου μήνυμα. Πρώτη καρτούλα, να δούμε εδώ, πάρα πολύ ωραία καρτούλα έχετε, είναι η σελήνη, το φεγγάρι, που και στην κυρία Λένορμαν αλλά και στην Ταρό έχουν κάποια κοινά. Τα κοινά που έχουν είναι η διαίσθηση, να έχετε πάρα πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στη διαίσθησή σας, στο ένστικτό σας, σε ό,τι σας λέει το μέσα σας. Μία ερμηνεία που υπάρχει στην κυρία Λένορμαν και τώρα την κυρία Λένορμαν βλέπουμε, είναι ότι μπορεί κάτι πέσει στον ερωτικό τομέα, μιλά για αγάπη, μιλά για σχέσεις, είναι πάρα πολύ ωραία καρτούλα, σας το εύχομαι σε όσους το επισημείτε να έρθει μια αγάπη καινούρια ή η ήδη υπάρχουσα σχέση που έχετε να γίνει πιο δυνατή, αλλά σε κάθε περίπτωση
το ένστικτό σας θα το ακούτε πάρα πολύ. Δεύτερη καρτούλα, το πηγάδι των ευχών, μάλιστα. Μπορείς λοιπόν, λέει το πηγάδι των ευχών, να πραγματοποιήσεις οποιαδήποτε ευχή σου, αλλά η ευχή αυτή δεν πραγματοποιείται από μόνη της. Πρέπει να εργαστείς σκληρά για να την πετύχεις. Γιατί εδώ είναι μια λανθασμένη έτσι, αντίληψη που επικρατεί σε όλους μας, επειδή σε όλους μας αρέσουν, σε όλους, τέλος πάντων δεν ξέρω, στους περισσότερους, σε αρκετούς, αρέσουν τα παραμύθια, τα κυριολεκτικά τα παραμύθια που μας διαβάζανε όταν ήμασταν μικροί ή που τα διαβάζαμε κι εμείς, έτσι. Εγώ τουλάχιστον διάβαζα πάρα πολλά παραμύθια και όταν μεγάλωσα μου αρέσουν πάρα πολύ τα παραμύθια. Ιδιαιτέρως βέβαια αυτά που έχουν και σκέψη από πίσω και συμβολισμούς κλπ. Λοιπόν, μυθολογία, εντάξει. Όμως, μέσα από αυτά δημιουργείται και μία κάπως λανθασμένη αντίληψη ότι μπορεί να πετύχεις πολλά πράγματα στη ζωή σου αν τα ευχηθείς, ας πούμε. Δεν γίνεται έτσι, αγαπημένοι μου. Νομίζω ότι όλοι το ξέρετε, όλοι εδώ είμαστε ενήλικες. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι θέλει κόπο, θέλει προσπάθεια, θέλει πίστη, θέλει αφοσίωση στο στόχο μας. Μπορούμε να το πετύχουμε, ναι, αλλά θέλει πάρα πολύ κόπο. Αυτό σας λέει λοιπόν εδώ η καρτούλα. Έχετε, κοιτάξτε, πολύ σημαντικό να σας λέει ότι ναι, οι ενέργειες είναι θετικά προσκύμενες προς εσένα και δεν θα σου πάνε πολύ κόντρα ή δεν θα δεις πολλές έτσι, δεν θα συναντήσεις πολλές αντιστάσεις, πολλές ανατροπές κλπ. Παρ' όλα αυτά πάντα με τη δική σου προσωπική έτσι δουλειά. Πάμε και στην τρίτη μας καρτούλα. Πάρα πολύ ωραία, γιατί εδώ η καρτούλα δείχνει ότι τα σύννεφα φεύγουν, σιγά σιγά θα φύγουν τα σύννεφα και θα ξαναβγεί ο ήλιος στη ζωή σας. Και αυτό είναι ένα εξαιρετικό μήνυμα που ισχύει βεβαίως για όλους μας, γιατί τίποτε δεν κρατά για πάντα. Όλα υπάρχουν κύκλοι στη ζωή μας, έτσι, μικρότεροι ή μεγαλύτεροι. Και αυτό το ότι μπορεί να περνάμε μία δυσκολία, αλλά μετά αυτό τελειώνει, έτσι. Ποτέ κανένας άνθρωπος δεν έμεινε για όλη τη ζωή ούτε λυπημένος, ούτε χαρούμενος. Άρα λοιπόν, σε εσάς που ίσως νιώθετε ότι κάποιες δυσκολίες συμβαίνουν το τελευταίο διάστημα στη ζωή σας, ετοιμαστείτε γιατί βγαίνει και πάλι ο ήλιος. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.